εκπομπή Άσυλο Ονείρο. Μουσικές περιπλανήσεις στο χώρο της ελληνόφωνης εναλλακτικής σκηνής. Στο Fez Radio με το Λένο Γεωργίου. Γεια χαρά, καλησπέρα. Είμαστε εδώ με την εκπομπή Άσυλο Ονείρων, όπως κάθε Πέμπτη 9 με 11 το βράδυ. Μουσικές περιπλανήσεις στο χώρο της ελληνόφωνης εναλλακτικής σκηνής. Κάναμε αρχή με ένα ορχιστρικό κομμάτι από τους Ex-Humans, Αυτοκτονία σε αργή κίνηση. Και συνεχίζουμε με Ψόφιους κοριούς και Κάνεις τα πάντα. Ψόφιοι κοριοί, Κάνεις τα πάντα και είμαστε εδώ στο νέο κόσμο.
με όμορφη παρέα, με τη συνάδελφο την Εύα τη Ζευγουλά. Γεια χαρά Εύα. Γεια σου Ρένο, χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω εδώ πέρα από κοντά, έτσι. Στην οικία του σπιτιού μου πάλι. Έτσι όμορφα, εδώ στο νέο κόσμο. Ξέρεις, εγώ που δεν είμαι από εδώ, αυτό το νέος κόσμος μου φαίνεται πολύ ενδιαφέρον σαν όνομα. Ναι, μου θυμίζει ένα κομμάτι από τα διάφανα κρίνα που λέει ένας κόσμος ορυκτός, ένας νέος κόσμος, ξέρω εγώ. Και είμαστε εδώ απόψε να γουστάρουμε, να παίξουμε κομματάκια που γουστάρουμε και οι δύο από την ελληνόφωνη σκηνή. Θα έχουμε και σχόλια από το Λάκη φυσικά, εννοείται αυτό το πράγμα. Έτσι και να... Θα έχουμε σχόλια και παρατηρήσεις. Ναι, ο Λάκης είναι ο κύριος Γάτος εδώ. Είναι ο κύριος που μας φιλοξενεί κατά βάση. Ναι, θα μας τα πει και αυτό σε λίγο. Ωραία. Πάμε να ακούσουμε Έμονο Γκρίζο, όπου χαθείς, και να γυρίσουμε να τα πούμε λιγάκι.
Λέμονο γκρίζο όπου χαθείς. Και είμαστε εδώ, μας έφτιαξε όμορφο φαγητάκι η Εύα, την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Homemade και μαμαδίστικο. Homemade και μαμαδίστικο, ναι, έτσι. Είναι καλό να μαγειρεύεις για τους άλλους. Καλή ψυχοθεραπεία. Ισχύει αυτό. Ευχαριστείς και τον εαυτό σου και τον άλλον, ναι, ταυτόχρονα. Είναι αλλιώς να μαγειρεύεις για έναν άλλον άνθρωπο και είναι αλλιώς να μαγειρεύεις συνέχεια για τον εαυτό σου. Ευχαριστώ και πάλι. Εγώ σε ευχαριστώ που σ' άρεσε και το φάγες όλο. Εννοείται. Σου είπα, δεν μου φαίνεται, αλλά τρώω πολύ. Όσο μου αρέσει η μουσική, τόσο μου αρέσει και το φαγητό. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που είσαι από τους ανθρώπους που τρως και δεν σου φαίνεται, γιατί εμένα από τρως μου φαίνεται. Καλά μου. Πώς τα περνάς εσύ, τι κάνεις? Ήρθα βολτίτσα να τα πούμε με συγκροτήματα, με φίλους, γνωστούς και αγνώστους που γνωρίσαμε τώρα. Συμπεριλαμβανομένου εσένα, του Πίπη εκεί, περαστικά Πίπη. Τα είπαμε και πρόσφατα από κοντά, αρκετούς φίλους από συγκροτήματα και καλλιτέχνες επίσης. Και ήταν πολύ όμορφο ταξιδάκι, τόσο εδώ όσο και Θεσσαλονίκη που ήμουνα. Οπότε αναμένω για το επόμενο. Ναι, στο επόμενο θα το γιορτάσουμε κανονικά. Έτσι. Χαιρετισμούς εκεί στο chat, στο Πίπι είπαμε περαστικά και πάλι, Ρόζα Κρίδα, Μιχάλης Γαλέος, γεια σου φίλε μου Μιχάλη. Σε όσους μας ακούνε, σε όσους δεν μας ακούνε. Αυτούς τους αγαπάμε λίγο παραπάνω. Τους που δεν μας ακούνε. Ναι. Αυτό είπα στο Μιχάλη το Γαλέο την άλλη φορά, αυτοί χάνουνε που δεν μας ακούνε, θα ήταν καλύτερα αυτοί. Παρόλο που λέμε να είναι καλά και να είναι καλύτερα αυτοί, νομίζω θα ήταν καλύτερα αν μας ακούγαν. Οι ίδιοι θα ήταν καλύτερα. Από όλες τις απόψεις θα ήταν καλύτερα. Ωραία, ωραία. Να ακούσουμε Ήλωτες, η νύφη που φορούσε μαύρα. Είναι ένα τραγούδι που το αγαπάω πάρα πολύ. Ναι. Απόψε μοιραζόμαστε το deck περίπου, αλλά ναι. Νομίζω ένα περίπου όλα αρέσουν και στους δύο. Πάμε να ακούσουμε λοιπόν η νύφη που φορούσε μαύρα και να επιστρέψουμε σε λιγάκι. Μια γυναίκα ουραχτού που στο γάμο εμφανίστη με μαύρο νηφικό κι ουίσκι. Κόντεψα να τρελαθώ, με έκανε να νιώθω σαν μπάσταρδο παιδί και νιώθω, μα την αγαπώ τρελά. Φορούσε πάντα μαύρα και μοιάζε με μαύρη γάτα, ήταν η ίδια συμφορά. Η νύφη που φορούσε μαύρα και αγαπούσε τα σκοτάδια, αλλά μπορούσε να σε φωτίσει με ένα φιλί της να σ' αναστήσει. Η νύφη που φορούσε μαύρα και αγαπούσε τα σκοτάδια, αλλά μπορούσε να σε φωτίσει με ένα φιλί της να σ' αναστήσει. Έλα πίσω τώρα, μ' έχει πάρει κάτι φορά και μπροστά μου είναι ο γκρεμός. Μ' έχει πάρει από κάτω, σήκωσε μ' από τον πάτο, τώρα όσο είναι καιρός. Σε μισώ μα και σε θέλω, το κεφάλι μου φουρνέλο, που μου καίει το μυαλό. Θέλω τα φτερά μου πίσω, θα έρθω να σε κυνηγήσω, σταματάω πριν να σε βρω. Η νύφη που φορούσε μαύρα και αγαπούσε τα σκοτάδια, αλλά μπορούσε να σε φωτίσει με ένα φιλί της να σ' αναστήσει. Η νύφη που φορούσε μαύρα και αγαπούσε τα σκοτάδια, αλλά μπορούσε να σε φωτίσει με ένα φιλί της να σ' αναστήσει.
νύφη που φορούσε μαύρα και αγαπούσε τα σκοτάδια, αλλά μπορούσε να σε φωτίσει με ένα φιλί της να σ' αναστήσει. Η νύφη που φορούσε μαύρα και αγαπούσε τα σκοτάδια, αλλά μπορούσε να σε φωτίσει με ένα φιλί της να σ' αναστήσει. Η νύφη που φορούσε μαύρα και αγαπούσε τα σκοτάδια. Τι σου θυμίζει, Εύα? Εμένα μια περίοδο ήμουν αντιμένη στην κόρη μέχρι τα νύχια μου στα μαύρα. Ναι. Κυκλοφορούσα και νύχτες. Αποφάσισα να το κόψω γιατί πας και λέει για σένα, τι? Όχι, εντάξει, νύχτη δεν τύχθηκα ακόμα. Μόνο αυτή την έχω γλιτώσει. Αλλά από μια φάση που κινδύνευσα πραγματικά στον δρόμο, αποφάσισα να το κόψω. Τι σε νοιάζει, τι λένε οι άλλοι? Όχι, καλή, πήγαν να με πατήσουν, να με βλέπανε. Α, αυτό λες. Χαράματα η ώρα 3 είναι, σιγά με δούνε. Έτσι, ναι. Γεια χαρά και στη Μαρία από τη Σάμο. Καλώς όρισες και να είσαι καλά. Χαιρόμαστε που συνδέεσαι έτσι σταθερά, ίσως. Όσο για το nickname, μην ανησυχείς Μαρία, όλοι το έχουμε πάθει αυτό, ακόμα και εμείς. Έτσι, σωστά, ναι. Μας πήρε αρκετό καιρό για να μάθουμε πώς αλλάζει nickname. Και να πω και χαιρετισμούς στους φίλους που μας ακούνε γενικότερα, τον Μάριο, τον Στέλιο, τον Δήμο, τον Ευαγόρα, τη Σαβίνα, τον Βαγγέλη από τους Χερουβίμ που είχαμε τη χαρά να τα πούμε από κοντά την προηγούμενη Πέμπτη, τον Νίκο τον Τριψάνη, τον Πάνο, τη Χριστιανά. Εύα, εσένα σε έχω εδώ γραμμένη, αλλά δεν σε λέω γιατί είσαι δίπλα. Ναι, είμαι εδώ πέρα. Και στο φίλο τον Γιώργο στο Λονδίνο. Να ακούσουμε ένα νέο κομματάκι, σχετικά νέο κομματάκι. Είναι το συγκρότημα Κασάνδρα. Νομίζω κυκλοφόρησε σχεδόν ένα χρόνο πριν το κομμάτι αυτό και το άλμπουμ τους νομίζω. Ονομάζεται Πάρε Καρδιά. Πάρε ένα
Κασάνδρα και πάρε καρδιά. Και η Εύα αποφάσισε να μην μιλάει για κάποιο λόγο, ενώ γενικά δεν μπορώ να πω ότι είναι και ήσυχη. Η γλώσσα είναι γυμνασμένη. Απλά εσύ είσαι ανθεκτικός και έχεις αντέξει τη φιλιαρία μου όσες φορές έχουμε βρεθεί. Και τώρα αποφάσισε να μην μιλάει. Ναι, είναι, ξέρεις, η δικιά σου εκπομπή τώρα. Τι δικιά μου, άμα ήταν δικιά μου δεν θα σου έλεγα να κάναμε μαζί εκπομπή. Προς το παρόν τρολάρουμε και οι δύο τον Πίπη Λεπιού. Ο οποίος πρέπει να πει στην ομάδα να ξεκινήσει και αυτός να κάνει εκπομπούλα αφού το γουστάρει. Γιατί όχι. Ναι, δεν ξέρω τίποτα. Εγώ δεν θα φτιάξω τζάμπα φανουρόπιτα. Δεν θα φτιάξω εγώ τζάμπα τη φανουρόπιτα. Αυτό και όλοι από κάπου ξεκινήσαμε. Μην νομίζεις, όλοι οι ερασιτέχνες είμαστε ή όλοι οι επαγγελματίες. Άμα έχεις πάθος θα βγει μια χαρά. Είμαστε περισσότερο επαγγελματίες από τους επαγγελματίες. Αυτό επειδή το γουστάρουμε και δεν μας δίνουν και μια playlist να παίξουμε. Παίζουμε ό,τι γουστάρουμε εμείς. Κράτος φόβου στη συνέχεια, Chain Cult. Το επέλεξε η Εύα και είπε ότι της το μάθα εγώ. Ναι, εσύ μου το μάθες αυτό και το έχω παίξει και στην εκπομπή και το έχω πει και ωραία. Και εγώ το έχω μάθει από το φίλο το Στέλιο, ο οποίος έκανε και αυτός εκπομπές στο Andy Radio και τους το κλείσανε το ραδιόφωνο, διαδικτυακό γι' αυτό. Τώρα πώς τους το κλείσανε και γιατί το δεχτήκαν αυτό δεν ξέρω. Καλά, υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι να κλείσεις ένα διαδικτυακό ραδιόφωνο. Εμάς δεν μας κλείνει κανείς. Εμείς εντάξει, θα την βρούμε την άκρη. Επανάσταση θα κάνουμε. Στην ανάγκη εκπέμπουμε και από άλλο πλανήτη, δεν μασάμε. Είμαστε από άλλο πλανήτη. Έτσι κι αλλιώς, ναι. Κράτος φόβου είναι από τη συλλογή που κυκλοφόρησε πρόσφατα με συγκροτήματα από την post-punk dark wave σκηνή, είσοδος κινδύνου η συλλογή, και πάμε να ακούσουμε τους Chain Cult.
Πέρα από το φαγητάκι το όμορφο που μας έφτιαξε η Εύα, τώρα μας βάζει και λικέρ με τσίπουρο να μας μεθύσει, το οποίο έχει φτιάξει η ίδια, οπότε ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Έτσι, και καφέ, ό,τι θέλουμε. Γεια χαρά και στο φίλο το Βαγγέλη άλλη μια φορά που μόλις συνδέθηκε μαζί μας, και στον Στέλιο επίσης που μόλις συνδέθηκε, που τον ανέφερα μόλις πριν 3 λεπτά. Είχαμε την απορία γιατί κλείσανε το σταθμό του Anti-Radio, Στέλιο, και πώς έγινε αυτό και πώς δεν ανακτήθηκε εν τέλει. Εμείς είμαστε εδώ με ασυλία, τουλάχιστον ασυλία στα όνειρά μας, στις μουσικές μας, στις σκέψεις μας και γενικότερα. Ακούσαμε Κράτος Φόβου και Chain Cult από τη συλλογή Είσοδος Κινδύνου, όπως είπα μου το είχε μάθει ο φίλος ο Στέλιος, και στη συνέχεια θα ακούσουμε μια όμορφη μπάντα καινούρια σχετικά, με τους οποίους είχα τη χαρά να συναντηθώ χθες και να τα πούμε και από κοντά και το χάρηκα πολύ. Τα είπαμε με τον Μιχάλη και τον Τζέισον και είναι η Τσιμέντο, και μιας και είμαστε στη Τσιμεντούπολη της Αθήνας, ακριβώς όπως τα λέει το τραγούδι που θα ακούσουμε, θα πρέπει αναγκαστικά να ακούσουμε Τσιμέντο και Αθήνα. Από μια μπάντα που την αγαπάμε πάρα πολύ, γιατί είναι ατομάρες. Εκτός από πολύ καλή μουσική, είναι και πολύ, πολύ ωραία παιδιά. Μίλα λίγο πιο δυνατά, ρε Εύα. Αχ, ψιθυρίζω. Μου έχει μείνει από το άλλο, ξέρεις. Η Τσιμέντο λοιπόν, οι οποίοι δεν είναι μόνο άρτιοι ως καλλιτέχνες και ως μουσική, αλλά είναι και άτομα. Είναι δηλαδή από τους ανθρώπους που θες να κάνεις παρέα μαζί τους. Το κατάλαβα χθες. Τα είπαμε έτσι όμορφα ωραία εκεί στο Τσάρλις, στο μπαρ στην Καλιθέα, και μετά είχα και τη χαρά να τους δω και σε μια πρόβα, να ακούσω και ακυκλοφόρητα κομμάτια τους. Πολύ το χάρηκα. Σοβαρά μιλάς, τέτοια έκπληξη σου κάνανε? Πώς. Και σε ευχαριστώ, Εύα, γιατί εσύ ήσουν αρχικά ο συνδετικός κρίκος με τον Μιχάλη από τους Τσιμέντο. Εμένα, όπως έχεις διαπιστώσει, η χαρά μου είναι να μοιράζομαι. Θέλω να μοιράζομαι πράγματα και κυρίως στη μουσική. Άμα ξέρω κάτι, μ' αρέσει να το μοιράζομαι με άλλους, για να το συζητάμε συνολικά. Γιατί πολλές φορές, ξέρεις, όταν συμπαθείς σε προσωπικό επίπεδο κάποιους μουσικούς, μπορεί να υπάρχει και κάποια φάση εμπάθεια. Δηλαδή, ξέρω, αχ, είναι πάρα πολύ καλοί μου φίλοι, γι' αυτό τους αγαπάω και ακούω και τα τραγούδια τους. Οπότε, ξέρεις, καλό είναι να ανταλλάσσουμε και απόψεις. Ναι. Και φυσικά φροντίζω να σου πασάρω μόνο τα ελληνόφωνα. Γιατί είναι η ειδικότητά μου αυτό. Είναι η τι να κάνουμε. σου, όντως. Τι αυτό. Τσιμέντο και Αθήνα. Ζούμε σε μια όμορφη πόλη, ρε. Αθήνα, Τσιμέντο, Τσιμέντο, Αθήνα. Πουτάνα ζωή, αν δεν πάμε ξεκίνα. Δουλεύω σε σκύλους, το βράδυ ρουτίνα. Αθήνα, Τσιμέντο, Τσιμέντο, Αθήνα. Τα κρυγόνα μυρίζουν, βρωμάει βενζίνη. Κτίρια κενά, σιζαροίνη. Άνθρωποι κάτι, φτώχεια και πείνα. Ό,τι όμορφη μέρα, συντριβάνει ξεκίνα. Και χαμημένη ψεύτικη, πουτάνα βιτρίνα. Είναι ο περίπατος μεγάλος, πάμε ξεκίνα. Μην κοιτάζεις ποιο γίνει, ο κόσμος πεθαίνει. Αθήνα, Τσιμέντο, Τσιμέντο, Αθήνα.
Τσιμέντο Αθήνα, πουτάνα ζωή, άντε πάμε ξεκίνα. Δουλεύω στα σκύλες, το βράδυ ρουτίνα. Αθήνα, τσιμέντο, τσιμέντο Αθήνα. Και τα κρυγόνα μυρίζουν, βρωμάει βενζίνη. Κτίρια κενά, στις αεροίνη. Άνθρωποι κάτι, φτώχεια και πείνα. Ότι όμορφη μέρα, στη λιβάνη ξεκίνα. Χαμημένη ψεύτικη φωτάνα βιτρίνα. Είναι ο περίπατος μεγάλος, πάμε ξεκίνα. Μην κοιτάζεις πιο εκεί, ο κόσμος πεθαίνει. Αθήνα, τσιμέντο, τσιμέντο Αθήνα. Αθήνα και τσιμέντο. Ωστόσο χθες τα παιδιά, ο τρόπος που παίζανε και ο τρόπος που το γούσταρα τόσο πολύ δεν θυμίζανε καθόλου Αθήνα. Ενώ ότι το γούσταρα τόσο που ξεχνιέσαι ότι είσαι στη Τσιμεντούπολη και στη... Μα και στο live που κάνανε στο Bad Tooth ήταν πάρα πολύ ενεργητική. Πολύ σπίντα, κέφι. Είχε και μια, ξέρεις, ιδιαίτερα αστεία σκηνή. Γιατί ήταν, πες το, ξεβιδωνόταν μονίμως στο σκαμπό που καθόταν ο ντράμερ τους. Ναι. Οπότε κάποια στιγμή ο ντράμερ, ξέρεις, βρέθηκε απλά να παίζει με λυγισμένα γόνατα. Είχε φύγει το σκαμπουδάκι. Έχει γυμνάσει και χέρια και πόδια. Ναι, ήταν καταπληκτικό αυτό. Κόσμο είχε, ο οποίος ήταν και αυτός σε καλή φάση. Γιατί πολλές φορές επηρεάζεσαι και από τον κόσμο. Αν έχεις κόσμο, ας πούμε, κάτω, ο οποίος είναι παγωμένος, φεκτός, δεν συμμετέχει και τέτοια, σου είναι δύσκολο να αποδώσεις. Είναι δυναμική και νομίζω απορροφάνε το κοινό. Και φαντάζομαι τώρα ότι αυτό ήταν και ντεμπούτο άλμπουμ, έτσι. Αυτό, 45 βαθμοί υποσκιά ο τίτλος, ναι. Και ήταν ντεμπούτο άλμπουμ των παιδιών. Τώρα, πριν 2 μήνες περίπου έχει βγει. Κάτσε να δεις, νομίζω 27 του Δεκέμβρη το παρουσίασαν επισήμως σε μια συναυλία που έκανα στο Αν. Τόσο πρόσφατα, Ναι. Ήταν από αυτά που γαργάλισαν ευχάριστα τα αυτιά μου το 23, έτσι, και μου αναπτέρωσαν το ηθικό. Υπάρχει ζωή. Βγαίνουν υπάρχει πράγματα. Ελπίδα. Ναι. Αυτό είναι το σχόλιο που βάζω συχνά μέσω του καναλιού μου στο YouTube. Όταν ακούσω κάτι καινούριο και μου αρέσει, βάζω απλά ένα σχόλιο, υπάρχει ελπίδα. Πάντα υπάρχει ελπίδα όταν υπάρχουν άνθρωποι που δεν είναι μέσα στη μιζέρια και γουστάρουν αυτό που κάνουν. Ναι. Και αυτοί το γουστάρουν πάρα πολύ αυτό που κάνουν. Παρόλη την καθημερινότητά τους που είναι ιδιαίτερα σκληρή, όπως ξέρεις. Με αυτό ο τρόπος που καταπολεμούμε, ας πούμε, την σκληρή, έτσι, καθημερινότητα είναι αυτός, γράφοντας μουσική και γουστάρουμε. Ή κάνοντας εκπομπές. Για να ξεφύγεις και κάνοντας εκπομπές και όπως λέμε, ό,τι γουστάρει ο καθένας, ό,τι τον κάνει ευτυχισμένο. Ναι, είναι ο μόνος τρόπος, ξέρεις, για να υπάρχει αποσυμπίεση. Έτσι. Να φεύγει ο ατμός. Και μιλώντας έτσι για ευτυχία, είχα και την ευτυχία να μιλήσω πριν λίγο με τον Λάμπρο από τους Έρευος, που θα πω άλλες 1000 φορές ότι είναι από τις αγαπημένες μου μπάντες, και ευελπιστώ ότι θα κάνουμε και μια όμορφη συνεργασία πρόσφατα. Δεν ανακοινώνω ακόμα κάτι γιατί δεν έχει γίνει. Ναι, όλα μακάρι να γίνει και θα βγει και στον αέρα η συνεργασία. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ, φίλε Μιχάλη, άλλη μια φορά για την μεσολάβηση, για η θετική ανταπόκρισή σου και γενικά που υπάρχεις. Χειμώνας και Έρευος, έτσι, για το χειμώνα μας. πληρωμένης χαράς.
Ανόητες έχθρες, χειμώνας και έρευος. Κάτι είδες, Εύα, στο Facebook? Ναι, είναι η χρησιμότητα του Facebook αυτή. Για πες. Βλέπεις κάτι τέλος πάντων, ρε παιδί μου, και σου γελάς και έρχεται μια ισορροπία. Έβγαλε ένας φίλος τώρα εδώ πέρα ένα μέμε, το οποίο λέει ότι πέθανε η γυραιότερη γυναίκα στον κόσμο σε ηλικία 121 ετών, η οποία εντελώς συμπτωματικά πέθανε ανήπαντρη και ευτυχισμένη. Τα σχόλια δικά σας. Μάλιστα. Καμιά φορά ένας χωρισμός είναι για καλό ή το να είσαι ανήπαντρος είναι για καλό. Εμένα προσωπικά ο χωρισμός που μου έτυχε έτσι πριν περίπου 8 μήνες ήταν ότι καλύτερο συνέβη και Ναι. τα τελευταία 6 χρόνια, ξέρω εγώ, Την που πορεία, ήμουν στη σχέση αυτή. την πορεία ξέρεις, Γιατί καταλήγεις σε αλλιώς δεν τέτοια θα πράγματα. γνωριζόμασταν, δεν θα γνώριζα και όλους αυτούς που γνώρισα αυτές τις μέρες και προηγουμένως. Δεν θα έκανα ραδιόφωνο ίσως. Α, τόσο καλά. Πιστεύω πως ναι, γιατί δεν είχα, ξέρεις, έπρεπε να αφοσιώνεις και χρόνο σε ένα Ναι. άτομο που καλός ή κακός, απαιτητικό τέλος πάντων. Δεν κατηγορώ κανένα, όλοι μας και οι δυο φταίνε σε μια σχέση και κατάλαβες. Ναι, μπορεί μια σχέση θέλει δουλειά, όπως και να το κάνεις. Ναι, κάποιες είναι για να κρατήσουν, άλλες όχι. Το καλό είναι να φεύγεις από κάτι που είναι μέτριο παρά να παραμένεις, ας πούμε, και απλά να συμβιβάζεσαι σε κάτι που ίσως δεν είσαι ευτυχισμένος. Το καλό είναι να μην μένεις στάσιμος. Αυτό. Γιατί το θυμάσαι το ρητό, Πέτρα που κυλάει δεν χορταριάζει. Αυτό θα έλεγα τώρα. Μην πιάσουμε μούχλα από τώρα νέοι άνθρωποι. Αυτό το είχα πει, είτε το πιστεύεις είτε όχι, το είχα πει όταν στη σχολή, στο πτυχίο ήμουν ο αριστούχος της σχολής, τώρα προμοτάρω τον εαυτό μου, αλλά πειράζει. τέλος πάντων, και το είχα πει στην τελετή αποφοίτησης που έβγαλα λόγο. Αυτό είχα πει, ότι η στασιμότητα είναι πτώση και πέτρα που κυλάει ποτέ δεν χορταριάζει. Κάτι Γι' ξέρουν. αυτό η γνώση είναι ευχαρίστηση και είναι απαραίτητη Όπως και η εξέλιξη. για να Γνώσης. συνεχίζουμε. Ναι. Και την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε και τη χαρά να δούμε έναν Το κύριο. Σάββατο. Sorry. Το Σάββατο είχαμε τη χαρά τη μεγάλη να τον απολαύσουμε. Έναν κύριο 81 χρονών, που ο οποίος είναι πιο έφηβος από όταν ήμουν εγώ έφηβος. Κοίταξε να δεις, εμείς φωνάζαμε ότι πονάνε τα ποδαράκια μας. Αυτό, εγώ κουράστηκα πραγματικά, παρόλο που το απόλαυσα. 5 ώρες συναυλία, δηλαδή εντάξει, δεν έχω ξαναπάει νομίζω σε τόσο μεγάλη συναυλία. Να έπαιζε 4 ώρες ασταμάτητα ο άνθρωπος. Είναι ακόμα και τα μεγάλα φεστιβάλ που γίνονται από καμιά ώρα παίζουν. Ναι. Ο καθένας maximum. Αυτός του έδωσε και κατάλαβε όμως. Και είναι Τρελά κέφια. ναι, ο κύριος Δημήτρης Πουλικάκος. Αυτόν είχαμε δει μαζί με Απροσάρμοστους, Holy Strangers και αρκετούς προσκεκλημένους. Και εμείς θα ακούσουμε μια διασκευή που γουστάρω πολύ. Ένα τραγούδι που αρνείται να ερμηνεύσει στο live του Ναι. ο Δημήτρης Πουλικάκος, όσο και να του το ζητάνε. Δεν πειράζει, αλλά και προχθές αρνιόταν να πει το σκόνη πέτρες λάσπη, αλλά εν τέλει το ξεκινήσανε οι άλλοι και το είπε στο τέλος. Οπότε αν συνέβαινε το ίδιο θα το έπαιζε. Είναι μια διασκευή στο κομμάτι του Στέλιου Καζατζίδη, Υπάρχω. Κι όσο υπάρχεις θα υπάρχω. Σκάλαβα τη ζωή σου θα έχω. Κι ας βαδίζουμε σε δρόμους χωριστούς. Υπάρχω. Μες στα μάτια σου που κλαίνε, μες στα χείλη σου που καίνε, και θα υπάρχω στα τραγούδια που θα ακούς. Είμαι τη ζωή σου ο αέρας, δεν με σφίγγει
ώρες ώρες γελάς, κατά βάθος πονάς. Γιατί σκέφτεσαι εμένα. Είμαι και αρχή και φινάλε, και στη σκέψη σου βάλε πως αν κάνεις δεσμό μες σε λίγο καιρό θα χωρίσεις. Γιατί θα υπάρχω εγώ. Στην τύχη σου που βρίζεις, στο μυαλό σου που ζαλίζεις, με τσιγάρο αναμνήσεις και πιωτό. Υπάρχω στη χαρά σου και στη λύπη, η μορφή μου δεν θα σου λείπει κι ούτε πρόκειται ποτέ να ξεχαστώ. Είμαι τη ζωή σου ο ένας, δεν με στείλει κανένας. Κι αν με άλλους μιλάς κι ώρες ώρες γελάς, κατά βάθος πονάς. Γιατί σκέφτεσαι εμένα. Και αρχή και φινάλε, και στη σκέψη σου βάλε πως αν κάνεις δεσμό μες σε λίγο καιρό θα χωρίσεις. Γιατί θα υπάρχω εγώ. Υπάρχω, Δημήτρης Πουλικάκος, Στέλιος Καζατζίδης, δυναμικότητα, πάθος και τα δίνει όλα αφία σε αυτό το τραγούδι. Λαϊκός κόσμος, εργατική τάξη. Όμορφο, πολύ, πολύ ωραίο η κανελάδα που μας έφτιαξες, Εύα. Τσίπουρο με κανέλα. Ωραίο. Εκχύλιμα κανέλα. Και εγώ δεν είμαι του λικέρ, δεν είμαι πολύ της ζάχαρης, αλλά μ' άρεσε. Σε ευχαριστώ. Προσέχω τη ζάχαρη, δεν βάζω πάρα πολύ. Η ζάχαρη είναι εχθρός. Όντας και τεχνολόγος τροφίμων στο επάγγελμα κανονικά, είπα τώρα και τη δουλειά μου. Ναι. Έξτρα πληροφορία για το Ρένο Γεωργίου. Εξαιρετική προσφορά. Ας πούμε για τους ακροατές του Θες Radio. Γενικότερα η ζάχαρη είναι να την αποφεύγουμε. Χολυστερίνηθες, διαβήτη, καρδιοικιακές παθήσεις, παχυσαρκία, ζάχαρη. Τεριδόνα. Καλά, ναι. Τώρα μου θυμίσες Τσοπάνα Ρέιβ, είμαι καλά. Είμαι καλά. Καλό. Και τότε το 90 που βλέπανε ότι κάτι δεν πάει καλά, ότι ο κόσμος αρρωσταίνει, προσπαθούσαν να δούνε πού είναι το θέμα. Καταλάβανε ότι ήταν η ζάχαρη, αλλά η βιομηχανία ζάχαρης, για να καλύψει την ενοχοποίησή της, ενοχοποίησε το λίπος, και τότε βγήκανε και τα προϊόντα χαμηλά σε λιπαρά. Ναι, άλλη απάτη. Τα οποία είναι αχρίαστα ουσιαστικά, ναι. Και κακό γεύση βασικά. Εμένα δεν μου αρέσει καθόλου η γεύση. Και πέρα από τη γεύση, ενώ δεν είναι ότι είναι πιο υγιεινά. Τέλος πάντων, πιάσαμε τα περιτροφίμων τώρα. Έκανα ένα εξάμηνο πέρσι αρτοποιία ζαχαροπλαστική και ειδικεύτηκα στα αγγλικά γλυκά.
Οκ. Εντάξει. Θα δοκιμάσεις κάποια στιγμή. Ναι. Ναι, να αποφεύγουμε τη ζάχαρη. Είναι εθιστική κιόλας. Εκρίνει ορμόνες της ευχαρίστησης και προκαλεί αποδεδειγμένα παρενέργειες εξάρτησης άμα την κόψεις. Γλιτώσαμε από την πρέζα που έλεγε ο Σιδηρόπουλος και θα κολλήσουμε με τη ζάχαρη. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε Grover και Κενό και επιστρέφουμε σε λιγάκι. Μα είναι αλήθεια σε σένα, μα είναι αλήθεια σε σένα. Αισθάνεσαι κενό σε σένα, αισθάνεσαι και αλήθεια σε σένα. Αισθάνεσαι κενό, μα είναι αλήθεια σε σένα. Αισθάνεσαι κενό, μα είναι αλήθεια σε σένα. Αισθάνεσαι κενό, μα είναι αλήθεια σε σένα. Αισθάνεσαι κενό, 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 κενό. Κενό από Grover. Και στη συνέχεια Στίγμα 90 και ένα νέο κομμάτι. Ναι, είναι καινούριο κομμάτι. Έχει ένα χρόνο σχεδόν που κυκλοφόρησε το άλμπουμ, αλλά ξέρεις τώρα, είναι λίγο δύσκολο να προωθηθούν τραγούδια και δουλειές σαν αυτές που βγάζουν η Στίγμα 90 και ο Γιώργος ο Τσίγκος, καθώς δεν ακολουθούν επίσημες δισκογραφικές, έχουν τις δικές τους λύσεις για να προωθούν, για να κυκλοφορούν τη δουλειά τους. Οπότε, ναι, όπου μπορούμε χώνουμε Στίγμα 90 και Γιώργο Τσίγκο, γιατί είναι άνθρωποι με τόνους ιστορίας στις πλάτες τους, άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν δεχθεί να υποκύψουν και να συνεργαστούν με τα γνωστά κυκλώματα και τις γνωστές υποχωρήσεις, και επίσης περιγράφουν καταστάσεις αληθινές στα τραγούδια τους και δεν ωραιοποιούν καθόλου τα πράγματα. Και αυτό, όπως ξέρεις, είναι κάτι που ενοχλεί πάρα πολύ τις δισκογραφικές. Το να λες τα πράγματα με το όνομά τους στα τραγούδια σου. Πάμε να ακούσουμε το κομμάτι τους Μαύρα, να κάνουμε ένα διαλυματάκι και να επιστρέψουμε. Μαύρα, σαν τα βαθιά σκοτάδια που κρύβει το μυαλό. Το μυαλό σας. Κι όταν χαράξει, κανείς δεν θα τρομάξει, αφού ούτε θα αλλάξει, ούτε και θα κρυφτεί. Μες στην ομοχρωμία, χωρίς αμηχανία, θα κάνουν φασαρία, να ξέρω τι είναι εκεί. Πως όλοι πάμε, τα χρόνια που περνάνε, μονάχα τους γερνάνε. Θεέ μου πως
κλείσω. Μη φοβηθείς ξανά. Δεν είναι τόσο αργά. Μη σε τρομάζουν. Κλείσε τα μάτια σου. Μη φοβηθείς ξανά, μη λυπηθείς ξανά. Γλυκό καπνό στο μυαλό σου θα κλείσω. Μη φοβηθείς ξανά. Μη λυπηθείς ξανά, μη φοβηθείς ξανά. Δεν είναι τόσο αργά. Μη σε τρομάζουν. Επιστρέψαμε μετά το διαλυματάκι, ωστόσο φαίνεται ότι η σελίδα μας κάνει πάλι θέματα. Δεν ξέρω, δεν γουστάρει την εκπομπή μας, ίσως τι να κάνουμε. Παίζουμε ό,τι γουστάρουμε, είπαμε. Εντάξει, άμα δεν μας γουστάρει για αυτή, τι να κάνουμε. Αγάπη δίχως πείσματα δεν έχει νοστιμάδες, δεν το ξέρεις. Πείσματα κάνει τώρα. Οπότε όποιος μας ακούει και έχει φίλους που ίσως μας ακούνε, μπορείτε να τους πείτε να συνδεθούν μέσω του Radio Garden ή το live24.gr. Ο Πίπης λέει μάλλον μαζεύω πολύ κόσμο και γι' αυτό. Κρασάρι ο σερβερ δεν αντέχει το κοινό σου. Ναι, σιγά. Ποτέ δεν ξέρεις και αν το λέει ο Πίπης κάτι ξέρει. Λες μακάρι να είναι αυτό τότε και ας πέσει η σελίδα, ας πέσουν και οι τύχοι. Δεν πειράζει, μας ακούτε μια χαρά από Radio Garden και Live24, το τσεκάραμε. Ναι. Και προχθές βρέθηκα και με μια άλλη, δυο άτομα από μια άλλη μπάντα που εκτιμώ πολύ. Ήταν ο Φρανκ και ο Δημήτρης από τους Punks Romana. Τα είπαμε όμορφα στο σπίτι του Δημήτρου του Δημητράκα, ιστορικό σπίτι εκεί που είναι το στούντιό του, που έχουν παίξει διάφοροι όπως και οι Punks Romana, κάνανε τις πρόβες τους εκεί. Άτομα που έχουν γράψει ιστορία τόσα χρόνια στη σκηνή. Είναι μόνος του μια εγκυκλοπαίδεια. Η Punks Romana είναι άλλη μια εγκυκλοπαίδεια. Είναι πηγή έμπνευσης ο Δημητράκας. Έκανε και ο ίδιος ραδιοφωνικές εκπομπές, βοήθησε και πολλές πάντες. Ο Φρανκ επίσης είναι ακόμα σαν έφηβος, ενεργός, full. Ναι, ειδικά ο Φρανκ. Ιδεολογικά και μουσικά. Είναι να τον βλέπεις να κάνει stage diving το Φρανκ. Το κάνει συνέχεια εντωμεταξύ σε κάθε live. Ναι. Εγώ δεν τον έχω δει να το κάνει. Ναι, μπουτάει, ξέρεις, κάτω τον αρπάζουν. Ναι, ωραία φάση, πολύ ωραία φάση. Καλή φάση. Και όπως κάθε Πέμπτη τους τελευταίους μήνες παίζουμε ένα τραγούδι για την Παλαιστίνη. Οπότε θα παίξουμε ένα από Punks Romana, αντιπολεμική όπως πάντα, παιδιά στα όπλα. Vida
Δόξα τω Θεώ, εδώ έχουμε ειρήνη. Μόνο ειρήνη δεν έχουμε. Πόλεμο καθημερινό, ταξικό. Τι λες, Εύα? Ναι, είναι αυτό που σου έλεγα πιο πριν, ότι εμείς μπορεί να έχουμε ειρήνη, αλλά έχουμε τον πόλεμο αναμεταξύ μας. Δηλαδή, εντάξει, πλακωθούμε καθημερινά για πράγματα που ίσως και να μην μας αφορούν ή για πράγματα τα οποία δεν μπορεί να χωρέσει την κλάβα μας. Ασχολιόμαστε με το αν η υιοθεσία θα γίνει νόμιμη και δεν βλέπουμε τα πραγματικά προβλήματα, μια αποπλάνηση της πραγματικότητας. Ναι, είναι μια πλαστή πραγματικότητα η οποία είναι, πες το, μορφοποιημένη και φτιαγμένη για να ταιριάζει με τα γούστα των πολλών και όχι με την πραγματική πραγματικότητα που λέει και η Θέκλα. Αυτό είναι μια ατάκα που χρησιμοποιεί πάρα πολύ συχνά η Θέκλα. Η Θέκλα η Τσελεπή. Ναι, η πραγματική πραγματικότητα. Η πραγματική πραγματικότητα απέχει και από αυτή που ξέρουμε και από αυτή που μας παρουσιάζουν τα κανάλια. Ναι. Ήθελες να βάλουμε το επόμενο κομμάτι αφιερωμένο εξαιρετικά στον Πίπη Λεπιού. Στον Πίπη. Αυτό είναι για τον Πίπη. Τα Στούκας και Βρωμοπάνκης. Παραμάνω στο κορμί, έχει βλέμμα παλαβό, το παιδί είναι παντιά. Το παιδί είναι πικιά, βρωμοπάκι που τη δίνεις, είσαι και πολύ πικιά. Θέλω πάντα να χορέψω, να το σπάσω έγραφο. Στο σπιτιού μου την αυλή, θα κατέβω ένα πρωί και ολόκα και θα του πω, είσαι και πολύ παντιά. Το πρωί, πάλι θα είμαστε στο πει. Όλοι νύχτα το πιατό, γίναμε όλοι ρε ματιά. Όλοι νύχτα ρε ματιό, όλοι νύχτα ρε ματιό, όλοι νύχτα ρε ματιό, ρε ματιά. Σύντομο, δυναμικό, ανώριμο. Αυτό. Ρο που λένε και στο χωριό μου, έτσι. Ρο. Ναι, ρο. Ομό, έτσι. Και να ακούσουμε άλλο ένα έτσι σε όμοιο στυλ. Είναι η Βανδαλούπ και ο κύριος Φασαρίας. Α, ναι. Φασαρίας,
συνθήματα για ποδόσφαιρο, από όλα μέσα, διασκευές, μουσικές, στίχοι, μιλάμε οριμότητα full, αλλά είναι ωραία η Van. Εντάξει, αυτό είναι έτσι κι αλλιώς το νόημα του punk, έτσι, αυτό, δεν μας νοιάζει τίποτα. Δηλαδή punk rock γι' αυτό βγήκε, για να χτυπήσει το classic, theatrical, orchestral, οτιδήποτε rock εκεί της περίοδου που ήταν βαρετό, κουραστικό, πομπόδες χωρίς λόγο, απλά μικρά τραγουδάκια σε διάρκεια με πολύ βαθύ νόημα και πάρα πολύ κέφι. Ναι. Και στη συνέχεια ένα συγκρότημα που δεν ήξερα, το επέλεξε η Εύα. Και αυτό αρέσει πολύ στον Πίπη. Για πες μια κουβέντα γι' αυτό. Είναι η απόλυτη, ξέρεις πώς το λένε, contradiction, πάλι και έτσι το λέμε και στο χωριό μου κι αυτό. Ναι. Ανάμεσα στο χειμώνα που έβαλες πριν. Ναι. Εμείς θα βάζουμε κάτι που να έχει ζέστη. Ναι, για να λιώσουμε έτσι. Έτσι να μπούμε, να ζεσταθεί το κοκαλάκι μας, ρε παιδί μου, έστω και ξέρεις. Άμα κάτσεις έτσι λίγο και πείσεις τον εαυτό σου ότι είσαι μέσα στη ζέστη, μέσα στο καλοκαίρι, λειτουργεί. Όχι, εμένα δεν με πιάνει. Δεν με πιάνει. Το τσίπουρο πάλι, ας πούμε, με πιάνει. Εντάξει, δεν μπορώ να πω. Ναι, έχω ζεσταθεί τώρα. Να ξέρεις όμως ότι με το αλκοόλ δεν βοηθάει στο κρύο. Ίσα ίσα χειροτερεύει. Δηλαδή νιώθεις περισσότερο το κρύο όταν πίνεις. Απλά η ζέστη που νιώθεις είναι προσωρινή. Εντάξει, δεν πειράζει. Μια χαρά είναι για τώρα. Μόλις ξέρεις αρχίσω να κρυώνω θα βάλω δεύτερο. Ωραία. Και είναι η Βαρνάβας. Επειδή είπες ότι... Έχω την εντύπωση το όνομά τους το έχουν πάρει από την πλατεία Βαρνάβα, μία από τις πολύ γνωστές πλατείες εκεί στο Παγκράτη. Εδώ δίπλα μας, ναι, και μάλιστα ήταν μία από τις πρώτες πλατείες στην οποία, ξέρεις, τότε με την καραντίνα και τα lockdown την έπεφταν τα ΜΑΤ ανελιπώς. Γιατί γινόταν το σύστρο και λέω στην κυριολεξία. Βασικά η πλατεία Βαρνάβα είναι πάρα πολύ μικρή. Ναι. Ήταν γεμάτη κόσμο, τίγκα, δρόμοι, κλείνανε και τα σχετικά. Πράγμα που συμβαίνει συνέχεια στην πλατεία Βαρνάβα. Δεν γινόταν μόνο επί κορονοϊού, είναι καθεστώς. Έτσι. Γίνεται το σύστρο και στην πλατεία Βαρνάβα. Ναι. Και ήταν τις πρώτες πλατείες, ξέρεις, που είχαν επέμβει τα ΜΑΤ με πολύ άσχημα αποτελέσματα. Αποκλεισμός πλατείας. Είχε σκάσει μετά η δημοτική αστυνομία και φύλαγε την πλατεία να μην μαζεύεται κόσμος. Διάφορα τέτοια. Τώρα, μπορεί να είναι, ξέρω εγώ, και από το Βαρνάβα το προάστιο. Okay. Το όνομά τους. Δεν το έχω διευκρινίσει ακόμα. Αλλά έχω την εντύπωση ότι είναι από εδώ, από την πλατεία Βαρνάβα. Μη μας παραπληροφορείς, Ρέβα. Καλά, θα κάνω homework. Να έρχεσαι διαβασμένη άλλη φορά. Εδώ στην εξεταστική δεν θα πάω διαβασμένη. Θα ερχόμουν στην εκπομπή σου. Πιο σημαντική. Πάμε να ακούσουμε ζέστη από Βαρνάβας. σε δουλειά πολύ και πως θέλεις να δουλεύω και Κυριακή και κάνα δυο ρίτσες κάθε μέρα ρε αντε παράτα μας και κάνε πέρα. Τι να δουλέψω ρε μ' αυτή τη ζέστη, αυτή η εποχή δεν είναι για δουλειά, μόνο για μπάνια και διακοπούλες και να λονίζω τα νησιά. Ζέστη πολύ και εσύ μου λες να βγάλω παραγωγή και να δουλεύω ατελείωτες ώρες. Εμένα το μυαλό μου είναι στις ώρες. Τι να δουλέψω με αυτή τη ζέστη, αυτή η εποχή δεν είναι για δουλειά, μόνο για μπάνια και διακοπούλες και να λονίζω τα νησιά. Δεν την παλεύω με την καμία, θέλω να πάρω άδεια. Αυτή η ζέστη με έχει βαρέσει, έχω σαλτάρει άσχημα.
μουσικά σκάει, μα εσύ εκεί επιμένεις να σου βγάλω παραγωγή. Εγώ όμως θέλω το κορμί μου να βρέξω, δεν αντέχω άλλο, θα τα παίξω. Τι να δουλέψω ρε μ' αυτή την κάψα, ρε τι μας λες δεν πας καλά. Τι να τα κάνω τα επιπλέον φράγκα, θέλω ξεκούραση και δροσιά. Τι να δουλέψω μ' αυτή τη ζέστη, αυτή η εποχή δεν είναι για δουλειά. Μόνο για μπάνια και διακοπούλες και να λονίζω τα νησιά. Δεν την παλεύω με την καμία, θέλω να πάρω άδεια. Αυτή η ζέστη με έχει βαρέσει, έχω σαλτάρει άσχημα. Ωραία, ωραία μας τα είπανε οι Βαρνάβας. Θέλουν να αλωνίζουν, να πάνε διακοπές, να μην κάνουν τίποτα. Ναι, με 40 και 42 βαθμούς τι άλλο να κάνει. Λογικό τι βρίσκω την αντίδρασή του. Άλλωστε σου έλεγα και ξέρεις, εκτός του μικροφώνου ότι με εκφράζουν απόλυτα. Ό,τι άκουσα του Βαρνάβα, ακριβώς τα ίδια πράγματα τα λέω κάθε καλοκαίρι. Ναι. Δηλαδή από τον Ιούνιο μέχρι τον Οκτώβριο με ακούς να λέω αυτά τα πράγματα. Είμαι χειμωνάκιας, αλλά όπως πάρα πολύ σωστά είπες, είμαστε χειμωνάκιδες εκ του ασφαλούς. Και αυτό που λέω είναι επίσης ότι χειμώνας τώρα, εντάξει, στην Αθήνα ναι, έχει δυνατό χειμώνα, δεν έχει και τόσο χειμώνα. Φέτος δεν έκανε τίποτα, είναι 10 μέρες τώρα αυτό, δεν έχει κάνει κάτι άλλο. Ειδικότερα κάτω στο νησί Κύπρο, τι χειμώνας, ο χειμώνας είναι καλοκαίρι εκεί. Ναι, σε εμάς εδώ γενικότερα ο χειμώνας είναι καλοκαίρι. Οι λαοί, ας πούμε, οι επισκέπτες για παράδειγμα, γιατί η Αθήνα έχει ακόμα αρκετούς τουρίστες, τους βλέπεις και ένα με κοντομάνικο. Βγαίνουν έξω, ας πούμε, με αυτή τη θερμοκρασία που εμείς βάζουμε παλιτό, ξέρω εγώ, και να βάλεις στην Ακρόπολη με το κοντομάνικο. Πάνω εκεί στην Ιρλανδία που 5 μέρες το χρόνο έχει καλοκαίρι. Πάνω στην Ακρόπολη γίνεται, κάνει κρύο, έτσι. Ναι, κάνει πραγματικό κρύο. Ναι. Και τους βλέπεις και είναι άνετοι και ωραία. Σου λέει εντάξει, κάτω χειμώνα, ρε παιδιά, πώς κάνετε έτσι. Βέβαια, όπως έλεγε και μια φίλη, αν είσαι αδέσποτος σε αυτή τη χώρα ή άστεγος, προφανώς και έχεις πρόβλημα και δεν μπορείς να γουστάρεις το χειμώνα. Μου θύμισε ένα άλλο κομμάτι αυτό, ναι, το Βαρνάβας που λένε ότι δεν θέλουν να κάνουν τίποτα. Και αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε τέριαξε, είπα να το βάλω τώρα. Τυχερή επιλογή. Δεν θα γίνω τίποτα όταν μεγαλώσω. Kill the cat. Πολύ μικρός, οι γονείς μου λέγαν
Τίποτα δεν θα γίνω όταν μεγαλώσω, ό,τι θέλω θα κάνω. Θα σηκώνω και μοϊκάνα και άσε με μάνα. Το καλύτερο μάθημα επαγγελματικού προσανατολισμού. Το είπε η Εύα, απλά είχα κλείσει το μικρόφωνο, οπότε το επαναλαμβάνω. Πάμε να ακούσουμε Σκαρίπας με τη Μοϊκάνα για τον Στέλιο και τον Πίπη που γουστάρουνε. Παιδικά και όμορφα. Άσε με μάνα, σηκώνω μοϊκάνα. Αφιερωμένο στο Πέπη Λεπιού και αυτό. Ωραία, ωραία. Το επόμενο κομμάτι, Εύα, και αυτό καινούριο. Ναι, είναι κάποιοι φίλοι από το Λιβαδιά. Η μπάντα ονομάζεται The Magic Bass. Το συγκεκριμένο από φωνητικά τουλάχιστον, η φωνή θα θυμίσει πάρα πολλά πράγματα σε όσους ακούνε, γιατί έχει ακουστεί πάρα πολύ συχνά ο τραγουδιστής του σε κάποια folk σχήματα που έχει, τα οποία τα έπαιζα τρίτη βράδυ. Δηλαδή είναι ο Άκης από τους... Ο Άκης ή ο Βαλάντης, ένας από τους δύο τέλος πάντων, από τους Red Eye Caravan που έπαιζα πάρα πολύ συχνά και από τους The Folk Family που παίζω τώρα τελευταία. Επίσης έχει και ένα side project πάλι folk και αυτό, το οποίο έχει το τίτλο, το όνομα The Coal Mines Grandson, ο εγγονός του Ανθρακορίχου. Folk, ξέρεις, μπάντζο, τέτοια πράγματα. Όλα αγγλόφωνα, έτσι. Εδώ όμως είναι ελληνόφωνο και δεν παίζει μπάντζο. Ωραία. Ούτε μία σχέση. Πάμε να ακούσουμε το κάστρο από τους Magic Bass, το μαγικό λεωφορείο. Στο χτες, στα παιδικά μου μονοπάτια τριγυρίζω. Ολογυρά μου εναλλάσσονται εποχές. Είμαι ξανά μικρός χωρίς να το γνωρίζω. Σε δέντρο πάνω κρεμασμένο ψηλά. Ξυλίνο κάστρο βασιλεύει των αιώνων. Η συντροφιά ακόμα παίζει γελά. Μες στις επάλξεις λίγοι εναντίον όλων. Μέσα στις μάχες των χαμό και τα ξεφωνητά μας. Ένα κουφάρι παρβαλό όλα τα όνειρά μας. Δώσαμε όργο ιερό και στα καταστικά μας. Γράψαμε μένουμε παιδιά πάντα μες
ξύλινα και έσπασαν. Πως η βροχή αντέχει χρώμα από κραγιόνι. Γέρασαν οι κλωστές που κάποτε μας έδεσαν. Και στη σκακέρα έχει μείνει ένα πιόνι. Τα χρόνια πέρασαν κι απέμεινα μόνος. Με άλλα μάτια πια τον κάστρο αντικρίζω. Τα πάντα θάμποσαν, μας κέρδισε ο χρόνος. Τώρα ανήκω στους εχθρούς, δάκρυζω. Σκέφτηκα τότε με φωτιά δαιμόνες να ξορκίσω. Αφού δεν ήταν γραφτό ξανά να πολεμήσω. Όμως οι μοίρες βάλανε από καιρό σημάδι. Υπόσχεση να κρατηθεί η όθνη το στον άδει. Με την υπόσχεση βαθιά μες στο μυαλό μου. Δεν είμαι μόνος μου αυτή τη φορά. Το κάστρο πλησιάζω μαζί με το γιο μου. Εκείνος τέχνει ανυπέρβλητος ανάδυτο. Κι αυτό σε μια στιγμή το χέρι μου ξεφεύγει. Με ένα χαμόγελο στα χείλια καταμάχητο. Τις πολεμίστρες απ' τα βέλη διαφεύγει. Τότε μπορεί να καθαρά τα δικά του μάτια. Ήρθει η ψώμη να ψωμιά. Και μυστικά μαγνάτια. Και οι αρχές ακούστηκαν από καιρούς χαμένες. Όχι για πόλεμο, αγνές, με γέλια φορημένες. Επέστρεψαν οι σκέψεις μου σε μέρες περασμένες. Βρήκα τις γέλικες κλωστές πάλι ξανά νιωμένες. Οι μοίρες χαμογέλασαν με την απόφαση μου. Μεγάλωσα και χάρισα το κάστρο στο παιδί μου. Magic Pass και το κάστρο. Ακούτε την εκπομπή Ασυλονήρων, εδώ παρέα απόψε με την συνάδελφο την Εύα τη Ζευγουλά. Χαιρετισμούς και στο Γιάννη τον Κούκο, τον συνάδελφο επίσης, και στον Αντώνη από το Λος Άντζελες. Και με ενημέρωσε η Εύα, Γιάννη, ότι έχουμε κοινά χόμπις, τα ταξίδια, οπότε πρέπει να τα πούμε και από κοντά να συζητήσουμε. Δεν έτυχε να σε ακούσω. Έχετε κι άλλο κοινό. Τη μουσική. Τόσο τη μουσική. Κάτσε να σου πω κι άλλο κοινό. Δηλαδή είναι βαρβάτο κοινό αυτό που έχετε. Και οι δύο, ας πούμε, δεν καπνίζετε. Και σας ενοχλεί ο καπνός των άλλων. Εμένα εντάξει. Ναι, με ενοχλεί άμα είμαι σε. Εσύ είσαι ανθεκτικός άνθρωπος. Ο Γιάννης φεύγει. Μην το πω. Ναι. Αλλά είναι, ξέρεις, και ένα τέτοιο, ένα ωραίο θεματάκι για να πειράζουμε όλο τον Κούκο. Έτσι. Τον τρολάρουμε ασύστολα. Γιάννη, θα σου πω ότι το περασμένο χρόνο, θα σου πω για δύο μεγάλα ταξίδια. Ισλανδία, το καλύτερο ίσως ταξίδι που έκανα. Ιορδανία, επίσης πολύ καλό ταξίδι. Ταϊλάνδη και Λάος. Τι έχεις να πεις? Και σε κανένα μήνα πάμε Περού. Εγώ έχω να πω. Δεν ξέρω τι έχει να πει ο Γιάννης. Εγώ έχω να πω. Για πες. Ζηλεύω. Εντάξει, όλα με τον καιρό του. Περού, μα Περού. Περού και Ισπανία πιο πριν, να κάνουμε βολτίτσα. Βόρεια και νότια και κεντρικά και παντού. Νότια να πάτε. Εντάξει, βόρεια έχει φύση ωραία και ναι, φαγητά νότια και ωραία. έχει πολύ ωραίους ανθρώπους. Εντάξει, θα πάμε και στα δύο.
Εγώ δεν έχω πάει, γι' αυτό το λέω. Οκ. Ναι, και καμιά φορά αυτά τα ταξίδια που η Ορδανία ήταν να πάω με ένα φίλο και ακύρωσε τελευταία στιγμή και εν τέλει πήγα μόνος, αλλά πέρασα υπέροχα. Οπότε το προτείνω πολύ, είναι ωραία χώρα. Πρέπει να είναι μαγική χώρα. Ναι. Στη συνέχεια ένα κομμάτι που ζήτησε ο φίλος ο Στέλιος. Πάμε και να ταιριάζει και ακούσουμε. με τη συζήτηση, Η δική μας πατρίδα δεν έχει σύνορα. Δεν χωράμε πουθενά. Πατρίδα μας όλη γη. Ίντικο. Όπως τότε 20 χρόνια παλιά, μοιάζαν όλα μαγικά. Ξεκινούσαμε το βράδυ και χανόμασταν σε 1000 παιχνίδια τρελά. Κι είμαστε ακόμα εδώ, σ' αυτά τα ίδια τα μέρη, με μια ακόμη γραφή εφηβική. Μα είμαστε ακόμα εδώ, τρέφοντας το ίδιο θηρίο, με φυλαχτά του χτες εικόνες, ζωγραφιστές, πλατείες μακρινές. Ξενιάσιας φωνές και το δρόμο συμμορίες πολλές, μοιάζαν τόσο αληθινές. Και του δρόμου το παιχνίδι είναι αυτό που μας κρατάει σε στους ζωντανούς. Κι είμαστε ακόμα εδώ, σ' αυτά τα ίδια τα μέρη, με μια ακόμη γραφή εφηβική. Μα είμαστε ακόμα εδώ, τρέφοντας το ίδιο θηρίο, με φυλαχτά του χτες εικόνες, ζωγραφιστές, πλατείες μακρινές. Παίζαμε κυνηγητό, πότε με τους ασφαλίτες, πότε με το μαζικό. Και τα σπρέι τα πετούσαμε σε μέρος γνωστό, να τελειώσουμε τα αστέρι που είχε μείνει μισό. Με τους κάτους πάντα να δάμε φωτιά, για να καίει όλο το βράδυ παραμύθια παλιά. Να ζεσταίνει την καρδιά μας μόνιρα τρέλα, και εκείνη να χτυπάει πιο δυνατά. Η μόνη πατρίδα, τα παιδικά μας χρόνια, αυτή να αγαπώ, αυτή νοσταλγώ. Η μόνη πατρίδα, τα παιδικά μας χρόνια, αυτή να αγαπώ, αυτή νοσταλγώ.
η δική μας πατρίδα, όλος ο κόσμος. Ταξιδεύουμε, γνωρίζουμε άλλους πολιτισμούς, φαγητά, φύση και διώχνουμε οτιδήποτε ρατσιστικό υπάρχει μέσα μας. Ναι. Ξύλο στους φασίστες και στους ρατσιστές. Μόνο εκεί ξύλο, τα υπόλοιπα ξέρουμε αν τα λύνουμε χωρίς ξύλο. Έτσι είναι. Και τι δοκιμάζουμε τώρα, Ρενό? Μας έβαλε και άλλα ποτάκια, έτσι, homemade, χειροποίητα η Εύα. Αυτό είναι αμαρέτο. Αμαρέτο, τσίπουρο με αμύγδαλο. Ναι. Ναι. Αμύγδαλο, όχι ακριβώς αμύγδαλο, είναι με το κουκούτσι από το βαρύκοκο αυτό. Α, είναι, επειδή μυρίζει αμύγδαλο. Αυτή είναι η μυρωδιά που βγαίνει, πικραμύγδαλο. Ναι. Πικραμύγδαλο είναι τοξικό, οπότε θες να μας πεθάνεις? Όχι, γιατί δεν είναι πικραμύγδαλο. Ωραία. Πάρε τα μέτρα μου. Ακούσαμε οπότε Ίντικο, η δική μας πατρίδα, όπως είπαμε, όλη η γη, η δική σήμερα μας η πατρίδα. εκπομπή είναι μια εκπομπή αφιερωμένη στο ελληνόφωνο ροκ όπως πάντα, αλλά είναι και εκπομπή γευσηγνωσίας. Ναι, και για Δοκιμάζει τα τρόφιμα. λικέρ μου σιγά σιγά. Έτσι, ό,τι απορίες έχετε περί τροφίμων, στείλτε Έλα τες στον και άμα ελληνικό, δεν τις παιδιά. ξέρουμε, θα τις βρούμε και θα απαντήσουμε. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας λοιπόν. Και στην υγειά σας παιδιά. Να είστε όλοι καλά. Στη συνέχεια, Εύα, Ετέρνα Τέρα ήθελες να βάλουμε. Ναι, τη Ρόζα που έχουμε καιρό να την ακούσουμε. Μια μπάντα η οποία είχε έδρα στη Θεσσαλονίκη, είναι Θεσσαλονικής δηλαδή, και γενικότερα βορειοελλαδίτες τα παιδιά, Φλόρινα, από το Λεμαΐδα, από εκεί μεριά. Οι περισσότεροι βέβαια τώρα ζουν στην Γερμανία. Φτιάχνουν τις μουσικές τους και τα βιντεάκια για να παρουσιάσουν τα τραγούδια τους. Βιντεάκια τα οποία βραβεύονται σε διεθνή φεστιβάλ και έχουν τα καλύτερα. Δηλαδή, εντάξει, εκτός από τα παράσιμα, παίρνουν και τις καλύτερες κριτικές, πολύ όμορφα σχόλια από αυτούς που τα βλέπουν. Και εν πάση περιπτώσει, η Ετέρνα Τέρα στα βίντεο τους τουλάχιστον και στα βίντεο τους, για να το πω σωστά, κάνουν τέχνη. Οκ, δεν έτυχε να δω κάποιο βίντεο τους, αλλά τώρα με Τώρα έχει έβαλες. λόγο να ψάξεις. Ναι. Θα τα τσεκάρω. Και θα ακούσουμε το κομμάτι Ρόζα. Ένα τραγούδι που φτιάχτηκε στον κορονοϊό. Οκ, πάμε να τα ακούσουμε. Μαζί και κάθε ελπίδα να βρω τον εαυτό μου από τότε που σε είδα. Τον ύπνο μου έχω χάσει κι όλο μετρώ την ώρα. Το μόνο που με νοιάζει είναι να έρθεις τώρα. Τον ύπνο μου έχω χάσει μαζί και κάθε ελπίδα να βρω τον εαυτό μου από τότε που σε είδα. Τον ύπνο μου έχω
λέμε εδώ με την Εύα για AC/DC που ανέφερα στην Πολωνία και λέω εντάξει, ωραία συναυλία, πολύ μια από τις αγαπημένες μου, στην οποία όμως δεν θυμάμαι και πολλά. Ήταν η System of a Down, αγαπημένη μπάντα από παιδί, από τα αγγλόφωνα ας πούμε. Ναι. Μπάτσες και τίποτα, μπάτσα εγώ με τους Clutch. Τι? Πήγα ας πούμε στο release, είχα βγάλει και εισιτήριο μήνες πριν, όλο χαρά, ξέρεις, wow, σούπερ αυτό και εκείνο και το άλλο. Το μεταξύ είχα ακούσει και τα καλύτερα για τους Clutch, σε ζωντανές εμφανίσεις. Οπότε είχες ψηλές προσδοκίες. Ναι, μόνο που κάνανε το τραγικό λάθος να παίξουν με support ας πούμε τους Blues Pills, οι οποίοι ήταν όλα τα λεφτά, και οι Helicopters. Εντάξει, ναι, οι Helicopters επί μία ολόκληρη ώρα είχαν ρίξει όλη την πλατεία νερού να χοροπηδάει. Και μετά που βγήκαν οι Clutch, ξέρεις, όλα ήταν λίγο Clutch. Ναι, άντε. Είναι μαλακή αυτό, γιατί ξέρεις, άμα είναι η προηγούμενη μπάντα τόσο δυναμική. Ναι. Ναι. Δηλαδή οι τύποι, ξέρεις, επί μία ώρα και κάτι ψηλά μας είχαν συνέχεια χωσίδια, κάτι δηλαδή low tempo δεν έπαιξε ποτέ. Ναι. Αν και είχαν στο playlist κάτι. Τίποτα, μας είχαν στο χώσιμο οι τύποι εκεί πέρα, χοροπηδάκαμε, τρώναμε, βγαίνουν μετά οι Clutch. Τι έγινε, παιδιά, που φέρνετε πίσω τους Helicopters για τέτοια φάση. Μάλιστα. Και είμαι και φανατική των Clutch εντωμεταξύ. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η μπάντα. Να. Παίζω συχνά πυκνά στις εκπομπές μου. Να θυμηθώ να βάλω το Σάββατο, μια και τις μελέτησα. Οκ. Ακούσαμε οπότε Ρόζα από Eterna Terra και να συνεχίσουμε με Μωρά στη Φωτιά, Αντρεναλίνη σε μια επανεκτέλεση το 2020. Αντρεναλίνη, η οποία είναι το αυθεντικό κομμάτι και όχι από τα ξύλινα σπαθιά. Έτσι, να γιατί πρέπει να κάνεις παρέα με ανθρώπους που ξέρουν από μουσική για να μαθαίνεις πράγματα. Γιατί η Εύα θα μας έλεγε ότι είναι διασκευή αυτή. Αλλά εντάξει, ευτυχώς την προλάβαμε. Όλος ο κόσμος το ίδιο θα πιστέψει, έτσι κι αλλιώς, μην ανησυχείς, δηλαδή είναι σίγουρο αυτό το πράγμα. Πλάκα κάνω. Είμαι σίγουρη για αυτό το πράγμα. Σε οποιονδήποτε και αν πεις ότι ξέρεις Μωρά στη Φωτιά, Αδρεναλίνη, θα σου πούνε αυτό το πράγμα. Α, ναι, πότε το διασκεύασα. Είναι πιο γνωστό από ξύλινα σπαθιά. Είναι εξαιρετικό όμως. Αυτό μου αρέσει πολύ περισσότερο. Ναι, πάμε να το ακούσουμε. Αδρεναλίνη και Μωρά στη Φωτιά. Για πες Εύα, τι έλεγες για τη Γη του Πύρος? Έλεγα ότι είναι δύο. Ναι. Είναι η μία της Αργεντινής και η άλλη της Χιλής. Οπότε θα πρέπει να μας διευκρινίσει ο Κούκος σε ποιον από τις δύο θέλει να πάει. Okay. Οι Χιλιάνοι μισούν ιδιαίτερα τους Αργεντινούς, γιατί πιστεύουν ότι τους άρπαξαν τη Γη του Πυρός, ότι ανήκει ολοκληρωτικά στη Χιλή και δεν έχουν κανένα δικαίωμα πάνω της οι Αργεντινοί. Ναι, γενικότερα σε δουλειά να βρισκόμαστε, σε κόντρες και σε ιστορίες. Και πριν που έλεγες για την Ουρουγουάη, και οι Ουρουγουανοί έχουν θέματα με τους Αργεντίνους. Τους έχουν κλέψει, λέει, τα νερά του Ρίο ντε λα Πλάτα, κάτι τέτοια παλαβά. Κατά περιόδους λένε και κάτι άλλα επικά του στυλ. Εμείς ανακαλύψαμε πρώτο το τάγκο στην Ουρουγουάη, μετά το μάθατε εσείς. Το δικό μας καρναβάλι είναι καλύτερο. Λένε διάφορα κι αυτοί σαν άνθρωποι. Μάλιστα. Και είναι αυτό που σου λέγα, ότι δεν βρίσκω τον λόγο γιατί να σφάζονται μεταξύ τους αυτοί οι λαοί. Ειδικά εκεί πέρα. Παντού το ίδιο πράγμα είναι. Σε αυτή την ήπειρο που ονομάζεται Νότια Αμερική, η μοίρα τους είναι κοινή. Δεν έχουν κάτι να μοιράσουν. Το μόνο που έχουν να μοιράσουν είναι στο να ξεφορτωθούν τον εκάστοτε κατακτητή. Γιατί αυτοί, εκτός των Ισπανών, έχουν γνωρίσει πάρα πολλούς κατακτητές. Με δημοκρατικά προσωπία, με δικτατορικά προσωπία, με βοήθεια τρίτων χωρών για την ανάπτυξή τους, ονόματο δεν λέμε, οικογένειες δεν σίγουμε, και φυσικά η Αργεντινή τώρα, την περίοδο που μιλάμε, μεγαλούργησε εκλέγοντας έναν ακροδεξιό πρόεδρο, ο οποίος δεν φτάνει που είναι ακροδεξιός, είναι και η χαρά του Καραγκιόζη. Αυτό γιατί κάτι μερικοί θεωρούσαν Καραγκιόζη τον Κασελάκη. Παιδιά, να κάθετε να δείτε λίγο διαγγέλματα του τύπου που εκλέξανε οι Αργεντινοί για πρόεδρο και μετά το συζητάμε για τον Κασελάκη. Καλά, εντάξει, δεν είναι θέμα σύγκρισης. Δηλαδή ένας τύπος που βγαίνει να κάνει προεδρικό διάγγελμα με το αλυσοπρίωνο στο χέρι. Δηλαδή εντάξει, τι να μου πεις ρε φίλε, δεν κατάλαβα. Βλέπουμε και κάτι αντίστοιχο στο Ισραήλ. Και όχι μόνο, όλη η Ευρώπη έχει εκλέξει ακροδεξιές κυβερνήσεις. Όλοι, όχι ακόμα, αλλά προς τα εκεί οδεύουμε. Πολλές από αυτές τέλος πάντων και γενικότερα ακμάζει. Και μάλιστα μιλάμε για κόμματα, ξέρω εγώ, που μπροστά τους η Λεπέν, ξέρω εγώ, οι Πελώνοι της Ιταλίας μοιάζουν λίγο νηπιαγωγείο. Τέλος πάντων, πάμε να ακούσουμε ένα καινούριο κομματάκι από Prince Opie,
ούφο από άλλο πλανήτη. Σαν και εμάς ένα πράγμα, έτσι. Σαν και εμάς ένα πράγμα, ούφο από άλλο πλανήτη. Αυτό, από άλλο πλανήτη είμαστε. Και... Γι' αυτό και είμαστε πάρα πολύ ωραίοι τύποι. Έτσι, πάμε να τα ακούσουμε. Βαρέθηκα τον άνθρωπο που παραζητεί εις βάρος του πλανήτη του και τον απομυζεί. Προσεύχομαι κάθε βράδυ να εξαλειφθεί από ένα ούφο από άλλο πλανήτη. Ούφο από άλλο πλανήτη. Ούφο από άλλο πλανήτη. Ούφο από άλλο πλανήτη. Λάθος βέρς ρε. Όχου, sorry παιδιά. Συνεχίζω λοιπόν. Δεν μοιάζω με τους άλλους ή με ένα φρικιό. Θέλω για παρέα απ' τον ουρανό ένα ούφο από άλλο πλανήτη. Ούφο από άλλο πλανήτη. Ούφο από άλλο πλανήτη. Ούφο από άλλο πλανήτη. Εξάλεψη. Ούφο από άλλο πλανήτη μας είπανε οι Prince Opie. Και σιγά σιγά είναι να κλείνουμε κιόλας, αλλά νομίζω προλαβαίνουμε άλλο 1-1,5 κομματάκι. Νομίζω προλαβαίνουμε να ακούσουμε άλλο ένα και να καληνυχτήσουμε σε λιγάκι. Τι λες? Λέω, ναι. Λέω να ακούσουμε μπαζούκα και κάπου αλλού. Ωραία, πάμε έτσι, να άλλοι ακούσουμε. πλανήτες κάπου αλλού. Αυτό. Ωραία τύποι από αλλού για αλλού. Είμαστε αλλού. Με μπαζούκα, με μια μπαζούκα. Όχι, πολέμοι δεν μας αρέσουν. Μπαζούκα μόνο μέσα μας, έτσι να έτσι, ξεσπάμε. Ναι. Μπαζούκα και κάπου αλλού λοιπόν. Πάμε να ακούσουμε και επιστρέφουμε για μια καλή νύχτα. Αυτό. Να πάμε
Τελικά δεν προλαβαίνουμε για άλλο κομματάκι, οπότε να σας καληνυχτήσουμε στα γρήγορα κιόλας. Στα γρήγορα κιόλας, τρέχοντας. Ευχαριστούμε πολύ για την παρέα και ευχαριστώ πολύ Εύα για την παρέα. Και εγώ ευχαριστώ Ρένα για την παρέα. Να είστε όλοι καλά. Καλή εκπομπή στην κυρία Σοφιαλίδου, την οποία την είδαμε και μπούκαρε στο chat. Γεια Καλησπέρα χαρά. για Δικιάρογλου. Γεια σου κυρία Τζίνα και καλή εκπομπή να έχεις. Και χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουνε. Ναι. Από μας καλό βράδυ και τα λέμε σύντομα. Καλή αντάμωση. Γεια χαρά. Γεια σε όλους, καλή αντάμωση.